Καλή σας μέρα, καλό Σαββατοκύριακο και επειδή είναι ακόμη αρχή του μήνα και καλό μήνα Μάρτη. Καλά ξεκίνησε, δεν ξέρουμε τι θα κάνει στη συνέχεια γιατί δεν είναι και τόσο μήνας της εμπιστοσύνης. Μας βλέπετε στη Θεσσαλία τηλεόραση και με την εκπομπή μας εδώ Πνευματική Θεσσαλία κάθε Σάββατο πρωί στις 10 και κάθε Κυριακή πρωί στις 9. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Προσπαθούμε να είμαστε χρήσιμοι. Αν το πετύχαμε, είναι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό. Και τα δέχομαι τα συγχαρητήρια. Να θυμηθούμε ότι στις 23 του Μάρτη, είναι Τετάρτη, βραδάκι στις 7, σας περιμένουμε με την Ελοσίλ στο Χατζηγιάννιο. Είναι η βραδιά άνοιξης ποίησης, θεσμός για την Ελοσίλ 16 χρόνια τώρα. Έχουμε μια ομιλία, άνοιξη ποίηση και όποιος έχει ποίημα, οποιοδήποτε θέμα, θα σηκωθεί στο μικρόφωνο να το διαβάσει και θα είναι και η χοροδία της Τσαριτσάνης Μαρία, μεικτή χοροδία, διευθύνει ο Παναγιώτης ο Μπαλανίκας. Λοιπόν, καλώς ήρθες Μαρία Παπαδοπούλου. Καλημέρα σας. Καιρό έχουμε να τα πούμε. Ευχαριστώ τη Θεσσαλία Τηλεόραση και τη φίλη Δήμητρα Μπαρδάνη που με κάλεσε στην εκπομπή, που με καλεί στις εκπομπές. Αρκετές εκπομπές. Η Πνευματική Θεσσαλία είναι μια εκπομπή που για εμάς τους Λαρισαίους από τις πιο πνευματώδεις που υπάρχουν. Σκέφτηκα πριν έλθω ότι η εκπομπή ίσως απευθύνεται αποκλειστικά στις γυναίκες. Γι' αυτό θα περάσουμε ένα μήνυμα σήμερα με την πνευματική μου φίλη τη Δήμητρα Μπαρδάνη. Μία προτροπή να έχετε καλή ψυχολογία και καλή διάθεση. Καλή διάθεση, αλλά και καλή ψυχολογία. Και θα θυμίσω τα λόγια του Πυθαγόρα, που φέρεται να τα είπε ο Πυθαγόρας, ότι πρέπει να κάνετε, για να έχετε καλή ψυχολογία, πρέπει να κάνετε αυτό που θεωρείτε σωστό. Και για να έχετε καλή διάθεση πρέπει να συναναστρέφεστε με θετικούς ανθρώπους. Αυτό το λέμε εμείς. Ο Πυθαγόρας, με συγχωρείτε, είχε πει ότι να κάνεις αυτό που θεωρείς σωστό, έλεγε στους μαθητές του, έστω και αν ξέρεις ότι ο κόσμος θα σε κακολογήσει. Γιατί ο κόσμος είναι ένας κακός κριτής κάθε καλού πράγματος. Ναι. Αυτό το λέμε γιατί πολύ μέσα από τα παραδείγματα που θα φέρουμε σήμερα για το πώς ήταν η ζωή των Ρωμιών στη μεγάλη επικράτεια αυτή της Μικράς Ασίας, θα καταλάβουμε ότι αυτοί οι οποίοι κάναν το σωστό και βοήθησαν και είχαν και εθνικούς προσανατολισμούς και κοινωνικά ενδιαφέροντα και αγάπη για τον συνάνθρωπο, αυτοί τελικά μπόρεσαν και έσωσαν για μας τον πολιτισμό μας. Και αυτοί οπωσδήποτε εκείνη την εποχή μπορεί να άκουγαν και να κακολογήθηκαν, αλλά μπορεί και να άκουγαν και εγκόμια. Ένας Γάλλος σοφός είχε πει να αρχίσεις να ανησυχείς όταν πάψουν να ασχολούνται μαζί σου, ας είναι και για κακό. Ταιριάζει με τούτο, με αυτά που είπες. Τα ωραία αυτά που είπες, ταιριάζει. Σωστό. Εγώ όμως θα μου επιτρέψει και κάτι να πάρω το ρόλο της οικοδέσποινας. Διαπιστώνω ότι αρκετοί φίλοι μου και γνωστοί και συνάδελφοι στην περιφέρεια Θεσσαλίας δεν γνωρίζουν τη Δήμητρα, παρότι παρακολουθούν την εκπομπή και τους αρέσει πάρα πολύ. Η Δήμητρα Μπαρδάνη, λοιπόν, είναι ένα σύμβολο Ελληνίδας για μας τους Θεσσαλούς εδώ πέρα, διότι είναι καθηγήτρια γαλλικής, θα κάνω κάποιες συστάσεις, δεν σε γνωρίζουν, φιλολογίας. Και λογοτέχνησα και όχι μόνον. Το πιο σημαντικό είναι ότι ίδρυσε την Ένωση Λογοτεχνών και Συγγραφέων Λάρισσας, η οποία έχει και μέλη σε άλλες πόλεις, Δήμητρα, έτσι δεν είναι? Εδώ, στην Θεσσαλία. Ναι. Και την Ένωση την ίδρυσε, αλλά και με πολύ δική της προσωπική προσπάθεια τη συνεχίζει. Έχει γίνει ένα φυτόριο νέων λογοτεχνών και συγγραφέων, ένα κίνημα της Δήμητρας, εγώ μπορώ να πω μια μέρα. Εμείς προσπαθούμε έχει φτιάξει πνευματικά παιδιά, αλλά και πνευματικούς φίλους όπως εμένα, γιατί μας αντιμετώπισε
χωρίς την ξύλινη γλώσσα της αλαζονίας και χωρίς να απορρίπτει κανέναν. Όχι, και έχουν όλοι ενθαρρύνοντας ανθρώπους που το βασικό μας επάγγελμα είναι κάτι άλλο και αυτό ήταν το χόμπι μας. Εντάξει. Και αν βρίσκαμε αρνητική συμπεριφορά, δεν θα ασχολούνταν κανείς μας. Ίσως θα αποθαρρυνόμασταν οι καινούργοι. Έχουν όλοι το δικαίωμα, Μαρία, και έχουν κάτι να πούν όλοι. Ναι, αυτή είναι η φιλοσοφία η δική σου που την πέρασες και γι' αυτό είσαι μια γλυκιά μάνα και πιστεύω μια μέρα θα πρέπει, έχουμε καθήκον εμείς οι πνευματικοί σου φίλοι, να θυμίζουμε ότι είσαι ένα σύμβολο γυναίκας για την προσπάθεια όλη αυτή που έκανες και το αποτέλεσμά της και ένα σύμβολο μικρασιάτισσας, αν θέλετε, γιατί έχει και μια καταγωγή ρίζα από την πατρίδα στην άλλη μεριά του Αιγαίου. Ναι. Απέναντι, ακριβώς απέναντι. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Δεν θα σε άφηνα εάν ήξερα ότι θα βγάζεις όλη αυτή την ομορφιά. Είναι το θέμα της ημέρας όμως. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εντωμεταξύ, καλά, η 8 Μαρτίου ήταν η μέρα της γυναίκας παγκόσμια, αλλά εγώ θέλω όλον τον μήνα να τον έχουμε, όλο το Μάρτι, για να μην πω όλη τη ζωή του ανθρώπου πρέπει να την έχουμε αφιερωμένη κυρίως στη γυναίκα. Ναι. Έτσι, όλη τη ζωή του ανθρώπου. Λοιπόν, να πάρω κι εγώ λίγο μια σειρά και να πω λίγες κουβέντες για τη Μαρία την Παπαδοπούλου, που έχουμε σήμερα καλεσμένη. Είναι μέλος της Ελοσίλ, γράφει και ωραία ποίηματα, γράφει και ωραίες ομιλίες. Είναι πολιτικός μηχανικός, το επάγγελμά της δηλαδή. Εργάζεται στην περιφέρεια Θεσσαλίας ως μηχανικός, επιβλέπουσα δημοσίων τεχνικών έργων και είναι και παιδαγωγός. Έχεις διδάξει και στη μέση εκπαίδευση εσύ. Κάποια χρόνια. Λοιπόν, συγγραφέας, εξαιρετική. Εγώ σε έχω δοκιμάσει. Ερευνητικό το ενδιαφέρον. Στους ναούς, στα μνημεία της νεότερης Καπαδοκίας, γιατί κρατάνε και σένα οι ρίζες από εκεί, ναι. Ναι, οι ρίζες μου είναι από Καπαδοκία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τα μνημεία, οι καημοί και όλα γενικά τα θέματα της Μικράς Ασίας τη συγκινούν. Πολύ ωραία πράγματα και έχει δικό της τρόπο αυτά να τα λέει και να τα γράφει. Βιβλία της, το πιο γνωστό, ο μεγαλύτερος ναός της Χριστιανικής Ανατολής. Δεν το έχουμε παρουσιάσει εδώ. Όχι, μου το έχετε υποσχεθεί. Απλώς έχω άλλες προτεραιότητες επαγγελματικές. Και θέλω μία μέρα. Θέλω από σένα να παρουσιαστεί αυτό, Δήμητρα. Ναι, θα το παρουσιάσουμε. Μπροστά στον κόσμο εννοείς, αλλά και στην Θεσσαλία TV. Και εδώ, έχει μεγάλη επιτυχία σαν έρευνα, ξέρεις εσύ, με καλούν και σε μεγάλες πόλεις γι' αυτό. Και Θεσσαλονίκη πήγες και Αθήνα πήγες, ναι. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν. Οι καλύτερες γεύσεις της μνήμης. Το παρουσιάσεις εσύ. Στη Μάντρα, εδώ. Ναι. Έξω από την Λάρισα και είχαμε και κόσμο. Το αφιερώσαμε στη μνήμη των μητέρων, οι οποίες διέσωσαν την Ορθόδοξη παράδοση. Έτσι, μπράβο. Και μαζί με αυτήν και την αρχαία ελληνική παράδοση και την ελληνική γλώσσα. Ετοιμάζεις, το έχεις στο σιρτάρι, τι γίνεται τώρα η ελληνόφωνη της Καπαδοκίας. Ναι, θα ήθελα, η επόμενη εκπομπή που μου έχει προγραμματίσει η Δήμητρα είναι στις γιορτές, στην Ανάσταση, πότε μου έρθει. Ναι, τέλος την τελευταία. Σε εκείνη την εκπομπή θα πούμε περισσότερα πράγματα για τους ελληνόφωνους στην Ανατολία. Ένα βιβλίο που ετοιμάζω και θα ήθελα τότε να προσκαλέσω και τους τηλεθεατές που γνωρίζουν πράγματα να τα καταθέσουν ως πληροφορητές. Γνωρίζετε από τα βιβλία μου ότι πάντοτε κάνω αναφορές. Όποιος μου καταθέτει μπαίνει το όνομά του πάντοτε. Μεταξύ έχεις φέρει εδώ ένα περιοδικό, είσαι μέσα, έχεις γράψει ένα πολύ ωραίο, θα το χαρώ το βράδυ στο σπίτι μου να το διαβάσω με ηρεμία. Και έχεις μία ωραία φωτογραφία της Μικρασιάτισσας. Ναι, Μικρασιάτισσα. Όσο μπορείτε να δείτε, μια λεβέντισσα γυναίκα. Μια λεβέντισσα και όπως με ένα χαμόγελο. Να το βάλουμε λίγο στο φακό. Ναι, τι χαμόγελο τώρα είναι αυτό, πώς μπορείς να το εξηγήσεις. Έχει και σιγουριά. Αυτή η πεποίθηση. Πεποίθηση. Αυτό το οποίο φοβόντουσαν. Γιατί εμείς τώρα, πόσα θέματα ανοίγουμε, έτσι. Γιατί εμείς επιμένουμε να θυμίζουμε το μικρασιατικό κόσμο, την κουλτούρα του μικρασιατικού κόσμου. Όχι γιατί είμαστε σοβινιστές. Γιατί εκείνοι ζήσαν σε μια περιοχή, μια τεράστια επικράτεια γεωγραφική, που ήταν χρόνια υπό ξένη διοίκηση. Και υπό Οθωμανική επιτήρηση. Έτσι. Ξέρετε τι θα πει αυτό το πράγμα. Ο φόβος υπήρχε τώρα πάντοτε. Αρχίζουμε να βλέπουμε τραγικές εικόνες για το πώς συμπεριφέρεται ο Ισλαμικός κόσμος που δεν σέβεται τις ανθρώπινες ελευθερίες. Βλέπουμε τους αποκεφαλισμούς που κάνουν οι ίσοι στην Συρία. Βλέπουμε πραγματικά πράγματα που μέχρι τώρα ήταν παραμύθια. Όποιος Μικρασιάτης έλεγε για τη γενοκτονία του θέμα, μακριά από εμάς, έμοιαζε μακριά από εμάς και έμοιαζε και λίγο τραβηγμένο. Βλέπετε τι θα πει αποκεφαλισμός.
Βλέπετε τι θα πει εξοντώνουμε τους αλόθρησκους και ποια είναι η θέση της γυναίκας τους μέχρι σήμερα. Αυτή λοιπόν η Μικρασιάτισσα ήταν η γυναίκα του 19ου αιώνα. Μια περήφανη γυναίκα, μπορείτε να το δείτε. Το μαντίλι στόλιζε τη σεμνότητά της και δεν έκρυβε. Δεν ήταν φοβισμένη και στέκονταν περήφανη με το πλάσμα το οποίο την ανέδειξε ως προσωπικότητα. Το παιδί. Λοιπόν, η γυναίκα από τότε που γινότανε που παντρεύονταν, λοιπόν, πρώτα και έπαβε να είναι δεσποινής, δηλαδή, είναι υποτιμητικό για τις γυναίκες αυτό, γινόταν κυρία. Από τότε που αποκτούσε παιδί και γινότανε μάνα, είχε προσωπικότητα και είχε και γνώμη στο σπίτι της. Και γνώμη και αξία. Και παρουσία στην κοινωνία. Ναι. Δείτε το, αυτή η εικόνα λέει πολλά για μένα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτή ήταν η εικόνα της Μικρασιάτισσας από τον 19ο αιώνα. Αυτό μπορεί να εξηγήσει γιατί οι ελληνόφωνοι, οι Βυζαντινοί, οι Ρωμιοί, Έλληνες και μη, φοβόντουσαν πάρα πολύ τον εξισλαμισμό, γιατί κάποιοι τουρκοφώνησαν, προτίμησαν να τουρκοφωνήσουν, αλλά να μην αλλάξουν τη θρησκεία τους, γιατί θα χάναν και ελευθερίες μαζί. Λοιπόν, και όλα αυτά εμείς προσπαθούμε να τα θυμίζουμε, όχι ότι είμαστε σοβινιστές, αλλά πρέπει να τα θυμίζουμε. Όχι, δεν είμαστε. Λοιπόν, πάμε λίγο στη γυναίκα της Μικρασίας. Αυτό που αναφέραμε όμως, επειδή το δείξαμε κιόλας, είναι ένα μεγάλο συμπόσιο που έκανε φέτος και με είχε φιλοξενούμενη ο Δήμος Νέας Ιωνίας, το ΚΕΜΙΠΟ, το Κέντρο Μικρασιατικού Πολιτισμού, από τους ελάχιστους έγκριτους θεσμούς. Θέλω να συγχαρώ την οργανωτική και τον κύριο Χριστοδούλου, τον βασικό διοργανωτή. Λοιπόν, από τους ελάχιστους έγκριτους θεσμούς που παραμείναν στην Ελλάδα, έργο μεγάλο, την δηλαδή, Ελλάδα της οικονομικής εξαθλίωσης, όχι κρίσης απλά. Λοιπόν, το θέμα του 7ου συμποσίου τους ήταν θέση και ρόλος της Μικρασιάτισσας κατά τους νεότερους χρόνους ως το 1922. Σε αυτή την περίοδο θα αναφερθούμε και εμείς. Λοιπόν, και τη πραγματικά. Θέση της γυναίκας, λοιπόν. Ναι. Καλούν ομιλητές από όλη την Ελλάδα, τυπώνουν πρακτικά, βγαίνουν συμπεράσματα, συναντιέται ένας πνευματικός κόσμος. Θα ήθελα να κάνω ένα παράπονο τώρα εδώ πέρα, ενώ η πόλη μας διεκδικεί, η πόλη μας της Λάρισσας διεκδικεί επάξια κατά τα άλλα, δεν θέλω να προσβάλλω κανέναν, διεκδικεί τον τίτλο της πολιτιστικής πρωτεύουσας. Εμείς που έχουμε ασχοληθεί με πράγματα της διανόησης, δεν υπάρχει ένας αντίστοιχος θεσμός όπως αυτός που κάνει το ΚΕΜΙΠΟ του Δήμου Νέας Ιωνίας ή ο Δήμος Σταυρουπόλεως, το Μουσείο Προσφυγικού Ελληνισμού. Λοιπόν, δεν υπάρχει ένας αντίστοιχος θεσμός στην πόλη μας. Αυτό το υπενθυμίζω για τους τηλεθεατές που θα είναι και πιο αρμόδιοι. Μακάρι να το ακούσουν και να προβληματιστούν και να κάνουν κάτι. Λοιπόν, Μαρία, μιλάμε για τη γυναίκα. Της αφιερώνουμε μια εκπομπή και δεν είναι μόνο, είναι πολλές εκπομπές που πρέπει να αφιερώσουμε στη γυναίκα. Τη Μικρασιάτισσα, Ναι. Την Ελληνίδα Μικρασιάτισσα. Ναι, σε μια μικρά Ασία που είναι πολύ μεγάλη σε γεωγραφική έκταση. Πιάνει για τους τηλεθεατές που δεν γνωρίζουν. Αναφερόμαστε στην Ιωνία. Μικρασία δεν είναι μόνο ο Πόντος, είναι και ο Πόντος. Η βαθιά Ανατολία, η Ανατολία η δική μας. Ανατολία τη λέγαμε, δεν τη λέγαμε Μικρά Ασία. Λοιπόν, η Ρωμιή. Που είναι Καπαδοκία, Κιλικία, Λικαονία, όλες αυτές οι περιοχές που σήμερα είναι Μικρά Ασία που αποκαλούνται, και η Ανατολική Θράκη, η οποία διοικητικά και παραδοσιακά ήταν στην ίδια γη αυτή, στην ίδια παράδοση, εντάσσονταν στην ίδια τη δική μας παράδοση. Γι' αυτά μιλάμε. Διαφορετικές διοικητικές υποδιαιρέσεις για πολλά χρόνια. Αυτή όλη η επικράτεια είχε ένα ιδιότυπο χαρακτήρα. Απέδειξε ότι μπόρεσε να σώσει την παράδοσή της, παρότι έμεινε πάρα πολλά χρόνια, εκατοντάδες ετών, κάτω από ξένη επιτήρηση. Από Οθωμανική και αργότερα νεοτουρκική επιτήρηση. Και θα δούμε και ποια ήταν η θέση της γυναίκας εκεί πέρα και γιατί ήταν αξιέπαινες ο αγώνας που κάνανε οι Μικρασιάτισσες Ελληνίδες. Έστω να στέκονται κοινωνικά και να διατηρούν την παράδοσή τους. Μας μίλησες για αυτόν το θεσμό στην Νέα Ιωνία, μας μίλησες για όλα αυτά τα πολύ ωραία που γίνονται. Μακάρι να βρούμε μιμητές και εδώ και να συμβάλλουμε και εμείς. Λοιπόν, να μιλήσουμε τώρα για τη γυναίκα στα ελληνόφωνα χωριά της Καπαδοκίας. Ναι. Θέση, ρόλοι και ιδιαιτερότητες. Όχι μόνο για τα ελληνόφωνα, πιο πριν θα πούμε σε όλα τα χωριά της Μικράς Ασίας.
γιατί κάποιοι, ανέφερα προηγουμένως, προτίμησαν να τουρκοφωνήσουν, αρκεί να κρατήσουν τη θρησκεία, γιατί η Ορθόδοξη Χριστιανική θρησκεία αντιπροσώπευε, πρέσβευε εκεί πέρα τις στοιχειώδεις ελευθερίες για αυτούς. Τα έθιμα, σε κάποιο επεισόδιο εκπομπή μιλήσαμε για έθιμα. Το αποκριάτικο έθιμο, η χορή των γυναικών, πολλά πράγματα τα οποία με το Ισλάμ κόπτονταν εντελώς από τη ρίζα. Ενώ εδώ σώθηκαν και οι εκατομβές και τα αρχαία ελληνικά έθιμα μαζί και η γλώσσα τους. Λοιπόν, υπάρχουν κοινότυπα σε αυτήν τη μεγάλη γεωγραφική Μικρά Ασία, την Ανατολία μας, αλλά και ορατές διαφορές. Τα κοινότυπα είναι ότι η κυρίαρχη εικόνα για την Ελληνίδα Μικρασιάτισσα είναι παντού οι κανόνες ηθικής, όπως ήταν και στον ελλαδικό χώρο. Λοιπόν, είναι κυρίαρχη στον κώδικα της εξωτερικής εμφάνισης και της συμπεριφοράς της. Τυπικά στοιχεία στην ομιλία και το ύφος της ακόμη αποτελούν πάντοτε τεκμήριο σεμνότητας και ηθικής ακεραιότητας. Μετράνε και αυτά. Και πάντοτε αξιολογείται όχι σαν προσωπικότητα η γυναίκα, αλλά με βάση το θεσμικό πρότυπο της γυναίκας μάνας. Αυτό που είπαμε στην αρχή. Έτσι. Σκεφτείτε ότι ακόμη και τώρα το Ισλάμ δεν αναγνωρίζει τις γυναίκες ούτε καν για ανθρώπους, τις έχει για κατώτερα όντα, και όμως τότε η Ορθόδοξη Χριστιανική πίστη, η θρησκεία, είχε το πιο ιερό της πρόσωπο ήταν η Θεοτόκος, με το παιδί. Αυτό που είδαμε με το παιδί στην αγκαλιά. Φανταστείτε λοιπόν ότι από τη μητρότητα και μετά υπήρχε πάντοτε ένας σεβασμός, τουλάχιστον στην οικογένεια αλλά και έξω. Είχε λόγο στην οικογένεια, και σε κάποια θρησκευτικά δρόμενα, όπου ήταν μεγάλο κατάκτημα για τις γυναίκες αυτό. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Δεν είναι αδικαιολόγητος ο φόβος του Ισλάμ που υπήρχε στο μικρασιατικό και προσφυγικό κόσμο. Τα πέρασε στο πετσί του αυτά. Λοιπόν, υπάρχουν και ορατές διαφορές. Ένα χαρακτηριστικό, να πούμε την Κωνσταντινουπολίτισσα. Μια πολύ γλυκιά για μένα και αγαπημένη. Όπου διαβάζω είτε εκδόσεις του Φιλολογικού Συλλόγου Κωνσταντινούπολεως, είτε βλέπω μια πολύ ωραία εικόνα με γυναίκες που ασκούνται στη σκοποβολή. Θα τη δείξω, θα προσπαθήσω. Γυναίκες στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Από τον 19ο αιώνα και μετά. Ναι. Λοιπόν, τι ιδιαίτερο έχει η Κωνσταντινουπολίτισσα και ήταν παλικάρι? Ήταν σε μια περιοχή που είχε έντονη Οθωμανική, υπό την Οθωμανική διοίκηση. Ήταν γεμάτο τα στρατηγικά κέντρα και τα πολιτικά κέντρα εκεί στην Κωνσταντινούπολη. Διάγει υπό Οθωμανικών κανόνων. Τι θα πει αυτό το πράγμα? Πολλά. Πώς θα ντυθεί, δεν θα μιλήσει δημόσια. Πολλές απαγορεύσεις και αυστηρά πράγματα. Την αντιμετωπίζουν εχθρικά επειδή είναι αλόθρησκη. Αυτή ήταν η συμπεριφορά της μειονότητας. Και αυτό πολύ δύσκολο. Λοιπόν, και δεν έχει δικαιώματα, διότι αυτός ο μουσουλμανικός περίγυρος είναι συντριπτικά προνομιούχος. Βεβαίως. Εδώ είσαι. Κατάλαβα. Εδώ είσαι. Λοιπόν, πώς μπόρεσε λοιπόν αντιμέτωπη με όλα αυτά να μας διασώσει το άρωμα της ελληνοορθόδοξης παράδοσης, που είναι τα έθιμά μας, η γλώσσα μας, η εθνοτική συνείδηση, λοιπόν, και η υπερηφάνεια του ελληνισμού. Πώς τα κατόρθωσε όλα αυτά? Οι ψυχολογίες πρέπει να ήταν πολύ δυνατή. Μέσα από τη δεξιοτεχνία της. Αυτό το κόλπο βρήκαμε. Τη μαστοριά της. Στα αρτοτεχνήματα και στα αρτοποίηματα. Έτσι. Μέσα από αυτά είχε μία γνώμη και μέσα από αυτά μπόρεσε τα ωραία, τα γλυκά και τα μεζεδάκια. Δίδαξε, και τα αρτοτεχνήματα. Ναι, κατάλαβα. Μία άλλη πιο δίπλα, η Σμυρνιά, ήταν μεγαλωμένη από μικρή στην πολυτέλεια, την αποδοχή και τη φιλαρέσκεια. Οι Γαλλίδες που λέγανε. Σμύρνη, το μικρό Παρίσι. Ναι, το μικρό Παρίσι. Και θα πούμε τότε τι κάνανε για το μικρό Παρίσι. Ο ελληνισμός εκεί διαπίστωσε μετά την δημιουργία του νεοτουρκικού καθεστώτος το 1908 και μετά, ότι αυτό το παριζιάνικο, που η παριζιάνικη εκπαίδευση, η φιλογαλλική εκπαίδευση στις κορασίδες και στα νέα παιδιά, έπρεπε να σταματήσει. Και τότε επιστρατεύτηκε ο ελληνισμός εκεί πέρα. Αυτά θα τα πούμε μετά όμως. Λοιπόν, άφησε το για αργότερα. Θα το αφήσουμε για αργότερα. Λοιπόν, αυτή η γυναίκα όμως είχε μια ευρωπαϊκή φινέτσα βέβαια, ως αποτέλεσμα και μια κοσμικότητα ως αποτέλεσμα ελευθερίας. Η γυναίκα που μπορεί να είναι κοσμική σημαίνει ότι έχει ελευθερίες. Και η γυναίκα η οποία μπορεί να κάνει επιλογές σημαίνει ότι έχει δικαιώματα. Πολύ ωραία μας τα λες. Εγώ θα ήθελα λίγο αυτή τη διαφορά ανάμεσα Ελληνίδας και Ρωμιάς λίγο. Ναι, Ελληνίδα και Ρωμιά. Να σας πάω στην Νέα Ιωνία πρώτα και μετά θα πάμε μέσα στην ενδοχώρα. Λοιπόν, στη Νέα Ιωνία η Ελληνίδα μπορούσε να διδάσκεται και να διδάσκει.
Κανένα από τα δύο δεν μπορούσες να συναντήσεις εκείνη την εποχή στον καινοτομία. Ναι, στον μουσουλμανικό κόσμο. Λοιπόν, να διδάσκεται και να διδάσκει. Ιδρύθηκαν γυναικεία γραμματοδιδασκαλία, μπορούσε να δραστηριοποιείται σε κοινωνικοπολιτιστικές οργανώσεις, φιλεκπαιδευτικούς, αλλά και φιλανθρωπικούς γυναικείους συλλόγους. Ξακουστεί η φιλόπτωχος αδελφότητα Σμύρνης. Όσοι πατριώτες είναι από την Σμύρνη, η καταγωγή του, η ρίζα τους, θα έχουν ακούσει πάρα πολλά. Το τι είχε κάνει η φιλόπτωχος αδελφότητα. Ήταν και πολύ πλούσιοι εκεί πέρα, έμποροι, πάρα πολλοί έμποροι. Ναι. Μαρία, λιμάνι. Ήταν πλούσιοι, όμως είχαν κάνει αυτό το λάθος, είχαν παρασυρθεί από την ευρωπαϊκή φινέτσα και κάποια χρόνια είχαν διαπιστώσει ότι τα παιδιά τους δεν ξέρουν ελληνικά, σνομπάρουν την ελληνική παράδοση και αρχίσαν να μιλούν γαλλικά και να γαλλοφέρνουν. Λοιπόν, και τότε κατάλαβαν ότι υπάρχει ένα θέμα που πρέπει να αφυπνιστούν. Και τότε φτιάξαν αυτό που λέγεται φιλεκπαιδευτικούς συλλόγους. Και σιγά σιγά φτιάξαν και γραμματοδιδασκαλία και παρθεναγωγία και ανταγωγία που να είναι ελληνικά, να μαθαίνει την ελληνική γλώσσα και η παράδοση για να ανεβάσουν το εθνικό αίσθημα. Κάπου είχαν παρασυρθεί. Δηλαδή, και αυτό ήταν μπράβο. Αυτό πρωταγωνίστησαν η Εκκλησία, με τη βοήθεια της Εκκλησίας, οι γυναίκες της Ιωνίας και μπράβο τους. Αυτό είναι που λέω. Μπορεί να κακολογήθηκαν, μπορεί και να συνομπαρίστηκαν, αλλά αυτές έκαναν αυτό που θεωρούσαν σωστό και το κατάφεραν. Και το διορθώσαν και το προλάβανε. Το πρόλαβαν και το κατάφεραν. Ήταν εποχές μετά το κίνημα των Νεότουρκων το 1908, εποχές που αρχίζαν και των Βαλκανικών πολέμων στην Ελλάδα, που πλέον έπρεπε να κριθούν συνειδήσεις τους, οι εθνοτικές και οι εθνικές συνειδήσεις. Αυτό ήταν εγώ ήθελα να κάνω αυτή την ερώτηση εδώ πέρα. Έχει σημασία να συγκρίνουμε όμως και ποιο είναι το κοινωνικοπολιτικό πλαίσιο εκείνη την εποχή. Να πάμε λίγο στην Αθήνα δηλαδή. Μία εκπομπή αξίζει να κάνουμε για την Καλλιρόη Παρέν. Οι γυναίκες της Κωνσταντινούπολης μιμούνταν πάρα πολύ το κίνημα, τον περίφημο κύκλο της Καλλιρόης, ή δεν τα γνωρίζεις και καλύτερα. Ήταν δημοσιογράφος κριτικά. Ήταν η πρώτη που τόλμησε να φτιάξει εφημερίδα αποκλειστικά για γυναίκες. Στην Αθήνα, ναι, μιλούσε για προβληματισμούς οι οποίοι απασχολούσαν η Καλλιρόη Παρέν. Ήδη απασχολούσαν τις δυτικοευρωπαϊκές κοινωνίες των γυναικών. Λοιπόν, όπως το δικαίωμα της γυναίκας στην ψήφο, και νομίζω αυτή είναι πρωταγωνίστηση στο δικαίωμα αυτό στην Ελλάδα. Αργότερα βέβαια η Ελληνίδα απέκτησε αυτό το δικαίωμα, αλλά όμως αυτή το ξεκίνησε και αυτήν αγωνίστηκε. Η Καλλιρόη Παρέν, βέβαια. Ναι, το δικαίωμά της στην εργασία, στη δημοσιογραφία, στην δημόσια άποψη, στο τι θα διδάσκονται τα κορίτσια, τα μικρά κορίτσια στα σχολεία, γιατί υπήρχε ένα θέμα μεγάλο τότε με την εκπαίδευση, ότι τα κορίτσια στο σχολείο δεν πρέπει να διδάσκονται μαθηματικά και πράγματα. Και υπήρχαν αυτές οι λαμπεροί Καλλιρόη Παρέν που επηρέασε πάρα πολύ, ειδικά τον κύκλο της Κωνσταντινούπολης. Δεν είναι τυχαίο ότι η εφημερίδα των Κυριών, την οποία είχε ιδρύσει περίπου για 30 χρόνια, νομίζω, την κράτησε και πολλά χρόνια. Αντίστοιχη εφημερίδα έφτιαξε και κάποια χαρίκλια Μελανδινού στην Κωνσταντινούπολη. Αλλά εκεί όμως δεν μπόρεσε να σωθεί πάνω από 3-4 χρόνια, από όσο θυμάμαι. Όχι, εδώ ήταν. Εδώ 30 χρόνια καθιερώθηκε. Δεν μπόρεσε, διότι όπως κατηγορεί ο κύκλος Παρέν της Κωνσταντινοπολίτισσας, ότι ζούσαν κάτω από 2, λέει, επιτηρήσεις. Του Πατριαρχείου, αλλά και, που ήταν πάντοτε συντηρητικό, λοιπόν, αλλά και της Οθωμανικής και αργότερα τουρκικής διοίκησης. Δεν δικαιολογούνται. Δεν μπορούσαν, ό,τι γράφαν λογοκρίνονταν. Ναι. Εγώ τις δικαιολογώ για να μην μπορέσουν να κρατήσουν την εφημερίδα. Οπότε έκλεισαν τα έντυπα και άρχισαν την προφορική, τη δημόδη παράδοση. Βρήκαν έναν άλλον τρόπο. Πάντως δεν σταματήσαν τον αγώνα. Αυτό έχει σημασία. Ένα πρότυπο που πέρασε η Καλλιρόη Παρέν και επηρέασε σίγουρα όλες τις γυναίκες της Ιωνίας και τις μεταλαμπάδευσε αυτά τα πράγματα, ήταν η φωτισμένη αστή, η αφυπνισμένη, που έχει άποψη και γνώσεις, και η αδελφή νοσοκόμος. Οι γυναίκες μέσα από τη φιλανθρωπία, το φιλανθρωπικό έργο και μέσα από σαν νοσοκόμες μπόρεσαν σιγά σιγά και απέκτησαν δικαίωμα γνώμης και συμμετοχή στα κοινά. Έτσι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να ρωτήσω κάποια βιβλία με είχατε ρωτήσει. Κάποιοι είχαν ρωτήσει. Να επαναλάβω την ερώτηση, Μαρία. Μπορεί να βρίσκει κανείς βιβλία πέραν των εφημερίδων που προανέφερες, που να αποτυπώνουν τη φυσιογνωμία των γυναικών στην Ανατολία? Ποιον αιώνα, 19ο και 20ο. Έχω βρει πολύ σημαντικές έρευνες, όποιος θέλει να μελετήσει, του Ελληνικού Φιλολογικού Συλλόγου Κωνσταντινούπολεως.
Πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα στα μεγάλα μουσεία της Ελλάδος. Από βιβλία πρόσφατα άκουσα στο συμπόσιο που με είχαν φιλοξενήσει στο Δήμο Νέας Ιωνίας, με αφορμή την ομιλία της κυρίας Βεϊνόγλου για τον Σιλαίο. Πρότυπος Ασιανή μυθιστορία. Μυθιστόρημα, δεν το γνώριζα κι εγώ. Ναι, τα βρίσκουμε στην βιβλιοπωλεία. Κάποιος νομίζω δεν υπάρχει εδώ. Ίσως να κάνουμε κάποιο άρθρο, κάτι να δημοσιεύσουμε σαν Ελοσίλ τον επόμενο καιρό. Να κάνουμε κάτι και να ξέρουμε πού θα απευθυνθούν. Ναι, κάποιος γιατρός από τη Σμύρνη, Καραμανλής. Όσοι είναι τουρκόφωνοι Ορθόδοξοι Καραμανλίδες κατάγονται από το... Ναι. Λοιπόν, γιατί εγώ κατάγομαι από ελληνόφωνους Καπαδόκες. Λοιπόν, αυτός λοιπόν είχε γράψει ένα πολύ ωραίο μυθιστόρημα. Ένα από τα πράγματα που με εντυπωσίασαν στο μυθιστόρημα είναι ότι οι Έλληνες εκεί, οι Ρωμιοί ήταν οι Έλληνες και μη ελληνικής συνείδησης. Λοιπόν, αποκαλούνται Ανατολίτες ή Ασιανοί. Αυτό το Ανατολία μας και Ανατολίτης, Ασιανός ή Ρωμιός. Το Ασιανός γιατί... Μου άρεσε ο τίτλος πάντως. Σ' αρέσει και αυτός. Ασία, δηλαδή το Μικρά Ασία δεν ήταν τόσο γνωστό. Ναι. Πώς αποκαλούνται μέσα, είναι έντυπα μυθιστόρημα της εποχής. Λοιπόν, αυτός ασχολείται και με πράγματα που ενδιαφέρουν το καινούριο μου βιβλίο, με τις ιδιολεκτικές κοινότητες, δηλαδή τις κοινότητες που είχαν μία ιδιότυπη διάλεκτο, όχι ιδίωμα, διάλεκτο, με πολλές ελληνικές ρίζες και λέξεις, αρχαίες ελληνικές μάλιστα και καταγωγή, σαφώς. Λοιπόν, επίσης μας δίνει την κουλτούρα του ορθόδοξου πληθυσμού, αυτά που είχαμε πει για τις ελευθερίες και ειδικά και τις προτάγματα για το πώς πρέπει να είναι η ηθική γυναίκα. Είναι μερικά πράγματα που εμείς θα τα βρούμε ακραία, για να σας ταξιδέψω λιγάκι στο χρόνο, θα σας αναφέρω μερικά αποσπάσματα, το τι ηθικά προτάγματα ζητούσε μέσα από αυτό το μυθιστόρημα ο γιατρός ο Καραμανλής, ο Βακαλόπουλος. Ναι. Λοιπόν, η ευπίθεια της γυναικός εστίν υπερτέρα πάσης πρικός. Μάλιστα. Και σε καθαρεύουσα... Αυτό που προέχει δεν είναι η χειραφέτηση του θήλεως μέσα από την εκπαίδευση, αλλά η χειραγώγησή του. Σοφό. Λοιπόν, αλλά του δίναν και εθνικούς προσανατολισμούς στις κορασίδες, έτσι. Οι γάμοι συνάπτονται με προξενιό. Πάγιος κανόνας. Ναι. Ο γαμβρός πρέπει να είναι, δεν το γνώριζα κι εγώ, κοινωνικά ανώτερος. Να είναι πλουσιότερος από την ύφη για να είναι καλύτερός της. Και αυτό δεν το γνώριζα κι εγώ. Αυτό πρώτη φορά το ακούω. Ναι. Η νύφη κρίνεται από το παρουσιαστικό της. Αυτό όμως που έχει μεγαλύτερη σημασία είναι η αγωγή που της έδωσε η μητέρα της. Αυτό μου έκανε πολύ εντύπωση. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε έναν κατεξοχή ανδροκρατούμενο κόσμο, όπως είναι αυτός στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας, αλλά και της Κωνσταντινούπολης. Και όμως οι γυναίκες μπορούσαν να φωτογραφίζονται με τα παιδιά τους ξεσκέπαστες, έτσι, και με το μαντίλι. Έχουμε εδώ αυτή τη Λεβέντισσα. Αυτή τη Λεβέντισσα. Παρ' όλα αυτά, εκείνη την εποχή είχαν σημαντικές ελευθερίες. Το πρόσωπό της και μπόρεσαν και σήμερα και εξελίχθηκαν και προόδευσαν. Η ευμάθεια και η καλλιέργεια της νύφης αντιστρέφει την ανισότητα που είναι απαραίτητη να υπάρχει ανάμεσα σε αυτήν και τον γαμπρό και διαταράσει την αρμονία του γάμου. Τρία ιδεολογικά στοιχεία εδώ. Λοιπόν, όταν διαταράσει την αρμονία του γάμου, φταίει η γυναίκα. Ένα ιδεολογικό. Λοιπόν, η ανισότητα είναι απαραίτητη. Δεύτερο ιδεολογικό. Δεν μπορεί να είναι ίση. Εντάξει. Νομίζω ότι αυτό είναι καλό. Αλλά να μην υπάρχει από την άλλη τη μεριά ο εγωισμός. Ναι. Λόγω ανισότητας. Αυτοί το λέγανε για άλλο σκοπό όμως. Να μην ξέρει και πολλά η γυναίκα. Ναι, να μην μας πάρει και τον αέρα. Η ευμάθεια και η καλλιέργεια, τρίτο ιδεολογικό στοιχείο. Η ευμάθεια και η καλλιέργεια αντιστρέφει αυτή την ανισότητα που πρέπει να υπάρχει για να υπάρχει αρμονία. Πρέπει ο άντρας να ήταν ανώτερος. Ναι, και κανόνες απαράβατοι καθιερώνουν την αλλαλία μερικές φορές. Λοιπόν, μεγάλη σημασία αποδίδεται στην αγωγή που της δίνει η μητέρα της όμως. Εδώ είναι ότι η απίθαρχη νύφη, οι κατηγόριες όλες πάνε στη μητέρα. Και στη μητέρα της μητέρας. Μα, αυτό είναι πάρα πολύ σωστό, γιατί το κοινωνικό σχολείο, που είναι και το πρώτο, είναι το σπίτι. Και προπτώς η μάνα μένει με τα παιδιά. Ο πατέρας εργάζεται. Αν της μάθαν τακτική αγωγή, ακριβώς, δεν πρέπει να είναι ούτε οξύθυμη, αλλά ούτε μαλθακή. Αυτό το αποφασιστικό ύφος που έχει η Μικρασιάτισσα, ακριβώς αυτό που είδαμε στην εικόνα του 7ου Συμποσίου του Δήμου Νέας Ιωνίας. Αυτή είναι επέλεξη, είναι πολύ αντιπροσωπευτικό. Η μητέρα που δεν καταφέρνει να χειραγωγήσει την κόρη θεωρείται συνένοχη και συχνά συνεργός της για κάθε παράπτωμα. Πολύ βαρύ αυτό, πολύ βαρύ. Λοιπόν, και μεγαλύτερη έφεση σε ελαττώματα έχουν, λέει, οι πλούσιες.
Ναι. Και οι γυναίκες της Ιωνίας. Δηλαδή, είναι υπερφύαλε, ελαφρές, πάταλε. Αυτές είναι οι προσωπικές απόψεις του Βακαλόπουλου, ιατρού Καραμανλής της Σμύρνης. Λοιπόν, συχνά ότι δανέ. Έκφραση που χρησιμοποιεί ο Ζουρνάρης, έτσι. Ναι, ο Ζουράρης, με συγχωρείτε, αλλά για άλλο σκοπό ο Ζουράρης. Έτσι, το λέει ο Τυραννός, είναι τόσο. Και οι πλούσιες δεν θεωρούνται εύκολα διαχειρίσιμες, λέει ο Βακαλόπουλος. Κακομαθημένες δηλαδή. Δεν εκλογικεύουν τις απαιτήσεις τους. Πολυτέλεια, απαιτητικές και τέτοια. Με δύο λόγια υπολείπονται προκειμένου να ανταποκριθούν στο πρότυπο της φωτισμένης αστής. Έτσι ερμήνευε αυτό στη φωτισμένη αστή, σε αντιπαράθεση με τον κύκλο των. Κοίταξε, δεν έχει και, εφημερίδα των και πολύ άδικο τώρα εδώ που τα λέμε έτσι. Καλά δεν τα λέει, λογικός είναι. Μέχρι τότε τα λέγανε έτσι. Φανταστείτε ένα ελαττήριο, τη γυναίκα τώρα, και μια να λέει τεντώσου και μια κλείσε. Τεντώσου κάνε τις παραδόσεις και τα έθιμα. Ναι, τώρα κλείσε και μην μιλάς εκεί πέρα, γιατί είναι εποχές καλοζωίας. Το 1909 όμως που αντιστρέφεται το σενάριο, που αρχίζουν τα προβλήματα εκεί πέρα και οι κίνδυνοι, τότε η επαγρύπνηση και λέει εσείς γυναίκες ελάτε εδώ, είστε βασικός μοχλός σε κάθε εθνική διεργασία. Ο ίδιος το είπε μετά. Δεν ξέρω αν το είπε ο ίδιος, πάντως είχε συνειδητοποιηθεί από όλους τους κύκλους τους φιλοεκπαιδευτικούς στην Ιωνία και λέει τώρα ελαττήρια εσείς, εγώ το λέω αυτό με τα ελαττήρια. Σε αντίθετο τάνημα είστε. Τώρα εσείς τεντωθείτε και αγωνιστείτε, γιατί εσείς τα φταίτε. Εάν τα παιδιά δεν πάρουν. Λοιπόν, τι γίνεται από το 1909 στο προσκήνιο στην ελληνική κοινότητα της Ιωνίας και της Σμύρνης. Έχει συνειδητοποιηθεί ότι οι γυναίκες αποτελούν βασικό μοχλό σε κάθε εθνική διεργασία. Η γυναίκα μεταδίδει άμεσα από εκεί της τη μητρική εθνική γλώσσα στα παιδιά της, αν και οι γυναίκες στο εσωτερικό εξακολουθούν να είναι τουρκόφωνες, εσωτερικό εννοούμε ενδοχώρα, μέσα στην Καπαδοκία. Ή ιδιολεκτικές, γιατί υπήρχαν ιδιολεκτικές ομιλίες εκεί. Κοίταξε, μιλούσαν και τα ελληνικά και τα τουρκικά μιλούσαν. Δική τους διάλεκτο. Δεν τους καταλάβαινε ούτε Έλληνας ούτε Τούρκος. Αλλά αυτή η διάλεκτος. Κάτι το ανακατεμένο θα ήταν. Αξίζει να μιλήσουμε μία άλλη μέρα για αυτήν. Είναι τρεις γλωσσικές νησίδες. Από τέτοια διάλεκτο είναι οι περισσότεροι. Και ήταν τρεις γλωσσικές νησίδες. Θα μιλήσουμε. Λοιπόν, ένα πλήθος από παρθεναγωγία και νηπιαγωγία ιδρύονται διαρκώς. Σταματάνε να πηγαίνουν στα ξένα, τα γαλλικά και τα ξένα ιδρύματα και ιδρύουν δικά τους. Ή έστω ως φιλεκπαιδευτικά, ως συμπληρώματα. Για να κρατήσουν και ως συμπληρώματα εκπαίδευσης, ως φροντιστήρια δηλαδή. Λοιπόν, για να εντατικά να διασώσουν τη γλώσσα και το εθνικό, το να νιώθουν περήφανα τα Ελληνόπουλα, τα Ρωμιόπουλα τέλος πάντων. Να μην ξεχνιόμαστε. Για την ελληνική παράδοση. Ακριβώς. Και εδώ θα απαντήσουμε στην προπαγάνδα που λέει, ας πούμε, ότι ήταν οι θρησκευτικά, τα Ρουμ Μιλέτη ήταν θρησκευτικές μειονότητες και δεν ήταν εθνοτικές ή εθνικές. Δεν μπορεί κανείς να αποδείξει ότι είχαν τουρκική συνείδηση. Μπορεί από αμέτρητα παραδείγματα όμως να αποδείξει ότι οι Ρωμιοί της Μικράς Ασίας είχαν ελληνική συνείδηση, εθνική. Μέσα και από αυτά τα παραδείγματα. Αυτός ο αγώνας που πάσχιζε να κρατήσουν την ελληνική γλώσσα, που προσπαθούσαν να κάνουν δικά τους γραμματοδιδασκαλία με τη δική τους παράδοση, όλα αυτά είναι λαμπερά τεκμήρια. Βεβαίως, ακριβώς. Έχουμε κοντά μας την Μαρία την Παπαδοπούλου, πολιτικός μηχανικός και όχι μόνο, συγγραφέας, εκτός από πολύ καλή ποιήτρια, ερευνήτρια, αγωνίζεται γιατί είναι και οι ρίζες απέναντι από τη Μικρασία, από την Καπαδοκία, και αγωνίζεται, κάνει έναν υπέροχο αγώνα και σε ευχαριστώ Μαρία γι' αυτό και για την εκπομπή αυτή που αναφέρεται στη γυναίκα. Και εγώ σας ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία να μιλήσω για πράγματα τα οποία προβληματίζουν και σήμερα, έχουν σχέση με την επικαιρότητα σήμερα και πρέπει να τα... Όπως τον αγώνα που κάναν στην Ιωνία τότε, θα πρέπει να διασώσουν μερικές αλήθειες να λέγονται και να τονίζονται σωστά. Ναι. Και θέλω, όπως είναι ο θεσμός της Ελοσίλ, και να στηριχτεί από τους αρμόδιους φορείς εδώ και να δημιουργηθεί ένας αντίστοιχος θεσμός, σαν αυτόν που είπαμε στην αρχή της εκπομπής. Να προσπαθήσουμε. Να μπορέσει. Να προσπαθήσουμε. Ναι. Λοιπόν, εν κατακλείδη, τον τελευταίο αιώνα της Ρωμιοσύνης στην Ανατολία μας, λίγο δηλαδή πριν τη μεγάλη καταστροφή του 22, πριν φύγουμε και ξεριζωθούμε εντελώς, η ελληνική πληθυσμή από εκεί, το βαθύτερο πολιτισμικό περιεχόμενο του ελληνο-οθωμανικού κόσμου της Ανατολής είχε διαμορφωθεί αόρατα μεν, πλην οργανικά, δεν θα έλεγα κυριαρχικά, από τις γυναίκες. Είναι ο δικός τους κόσμος που η πόρητα ηγεμονεύει. Δεν θα έλεγα κυριαρχικά όμως, οργανικά. Αλλά όμως, μην τα παραλέμε. Η βάση
είναι γυναικεία δουλειά, έτσι. Ναι. Μοχλός ανάπτυξη. Λέει το Άντε, ελαττήριο. μπράβο, ναι. Τεντωθείτε τώρα πάλι Άντε, και αγωνιστείτε. Το ελαττήριο, πολύ ωραίο Λοιπόν, παράδειγμα. Στην Καπαδοκία τώρα, να έρθουμε στην Καπαδοκία. Τι το ιδιαίτερο Στην βρίσκουμε, Καπαδοκία Μαρία? η γυναίκα είναι πολύ επιβλητική, θα τη χαρακτήριζα εγώ. Φυσιογνωμία και ρόλος, και ρόλοι μάλλον. Είναι αυτό που λένε η γυναίκας. ανδρογυναίκα στα βάθη της Ασίας. Μέσα στην. Δεν υπήρχαν εκεί μέχρι. Από το 1870 που άρχισε η εκστρατεία στη Μικρά Ασία να δημιουργούνται εκπαιδευτήρια και για γυναίκες και για άνδρες, στα βάθη της Μικράς Ασίας δεν υπήρχε όχι για γυναίκες, ούτε και σε πολλούς οικισμούς και περιοχές, ναι. Και για νεαρά αγόρια εκπαιδευτήρια. Έτσι. Μέσα σε αυτήν το χαμηλό πνευματικό επίπεδο, λοιπόν, εκεί η γυναίκα επιβίωσε σαν γαλατικό χωριό, εγώ το ονομάζω. Λοιπόν, μπορεί να φανταστείτε μια επιβλητική εκδοχή γυναίκα στα βάθη εκεί της Μικράς Ασίας. Πώς ήταν αυτή η γυναίκα, πώς απέκτησε, πώς ήταν η ηρωίδα. Τα προβλήματα εκεί ήταν τα προβλήματα που είχαν οι Ακρίτες από παλιά στα σύνορα. Λοιπόν, έπρεπε οι άντρες να φεύγουν. Ειδικά δηλαδή το ρόλο του Ακρίτα έπαιξε, ναι, με μια κουβέντα. Όταν υπήρχαν κίνδυνοι, όταν τους κυνηγούσε και η νεοτουρκική διοίκηση, επειδή οι άντρες κάνανε λιποταξίες το 1912, άλλη μια απόδειξη της εθνοτικής συνείδησης. Το 1912, στα βάθη της Μικράς Ασίας, αγράμματοι, χωρίς να γνωρίζουν καμία ιστορία απολύτως, δεν θέλαν να πάνε να πολεμήσουν εναντίον των αδελφών τους των χριστιανών. Ναι. Λοιπόν, και αρχίσαν οι λιποταξίες και τους κυνηγούσε η τουρκική διοίκηση τότε και η Οθωμανική πιο πριν. Λοιπόν, και υπήρχαν και τάγματα εργασίας και καταναγκαστικά έργα τα προηγούμενα χρόνια στη Οθωμανική Αυτοκρατορία. Λοιπόν, οι άντρες έφευγαν από τα σπίτια. Το αποτέλεσμα ήταν τι? Οι γυναίκες να πρέπει να πάρουν ρόλο, να δουλέψουν με τα χέρια τους στα χωράφια, τα ζώα. Είχαν και κτηνοτροφία εκεί. Μητριαρχία δηλαδή. Με μια τα πολλά κουβέντα, παιδιά, τα στίγματα μητριαρχίας δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια γυναίκα η οποία έκανε σκληρές αντρικές δουλειές. Από ανάγκη. Αυτό. Δεν ήταν μια γυναίκα η οποία ήταν με το μανικιούρ και έκανε κουμάντο στο σπίτι. Η μητριαρχία ξεκίνησε από ανάγκη. Από την ανάγκη να επιβιώσει η φαμίλια. Αυτό έχει μια διαφορά. Ναι. Έχει μια διαφορά. Αυτά είναι τα μητριαρχικά στίγματα, λοιπόν, εκεί. Εκεί η γυναίκα απέκτησε γνώμη επειδή μπορούσε να πουλάει και να αγοράζει. Να κάνει σκληρές αντρικές δουλειές, όπως και οι γυναίκες της υπόλοιπης ενδοχώρας όταν γινόταν εργάτριες τον τελευταίο αιώνα σε βιομηχανία, στην πρώτη βιομηχανία που δημιουργήθηκε στη Μικρά Ασία. Λοιπόν, αυτή ήταν η μητριαρχία στην Καπαδοκία. Ο φόβος των γυναικών, Μαρία, ήταν και τότε το Ισλάμ, όπως αρχίσαμε να ξαναζούμε. Ναι, το Ισλάμ πως αρχίσαμε να ξαναζούμε και σήμερα. Όχι μόνον των γυναικών, αλλά όλων των Ρωμιών, όπως καταλαβαίνετε και από τα προηγούμενα που είπαμε στη συζήτηση. Φόβος ήταν το Ισλάμ και ο εκτουρκισμός. Υπήρχαν χωριά που δεν παρέμειναν ελληνόφωνα, προτίμησαν να τουρκοφωνήσουν, αρκεί να κρατήσουν τη θρησκεία, διότι η χριστιανική θρησκεία, το τονίζω πάλι, ότι ήταν για αυτούς, βοηθούσε να έχουν αρκετές ελευθερίες. Τι ελευθερίες, να πούμε. Να δούμε λίγο. Όχι τον τρόπο μόνο της μαντήλας, πώς θα βάλει η μαντήλα ήταν στολή από αυτό. Αυτό είναι μια εικόνα. Καταλαβαίνετε ποια είναι η θέση της στο σπίτι. Ναι, η εμφάνιση. Λοιπόν, μια εικόνα επίσης είναι και το πώς περπατάει ένα ανδρόγυνο. Ακόμη και σήμερα δεν χρειάζεται να είναι ψυχολόγος κάποιος. Τι πάει ο άντρας μπροστά και η γυναίκα παραπίσω 3 βήματα. Αν κοιτάζονται με τα μάτια, αν τρέχει όλο το άντρο της οικογένειας μπροστά και η γυναίκα είναι πολύ πίσω, το πώς είναι σκεπασμένη, το πώς είναι, αν την ακουμπάνε, δηλαδή όλα αυτά και ο τρόπος που βαδίζει, πόσο φοβισμένη είναι. Αυτά δείχνουν τη θέση. Συμπεριφορά και εμφάνιση. Αυτά δεν τα είχαν οι Ελληνίδες. Τα έξω, τα εκτός σπιτιού. Ναι, λοιπόν, και όχι μόνο δεν τα είχαν αυτά οι Ελληνίδες, εκεί στη Μικρά Ασία, πώς λέω, ήταν επιβλητική εκδοχή της γυναίκας. Ναι. Είχα κάνει μία έρευνα παλιά, μαγνητοφώνησα πληροφορητές 18 παππούδες, πρόσφυγες πρώτης και δεύτερης γενιάς, από την Καπαδοκία, λοιπόν, και έχουν μία μαρτυρία μέσα. Το είχα εκδώσει σε ISBN αυτό με τίτλο «Φωνές από την Καπαδοκία». Ήταν η πρώτη έκδοση που είχα κάνει. 2 εκδόσεις έγινε. Μου κάνει εντύπωση που ούτε τα σωματεία, τα τοπικά των Καπαδοκών ενδιαφέρθηκαν, ούτε καν οι απόγονοι αυτών των ανθρώπων να έρθουν και να προβάλλουν και το ιδίωμα των παππούδων τους, αλλά και τις πληροφορίες που δώσαν. Μία χαρακτηριστική πληροφορία που είναι κατεγραμμένη σαν μαρτυρία και έχει πολύ σημασία η νεότερη μαρτυρία, γιατί δεν θα το βρείτε σε κανένα άλλο αρχείο αυτό. Αυτά τα είπαν οι τελευταίοι εδώ.
Έτσι. Λοιπόν, λέει, τις γυναίκες από το Μυστή, το χωριό της καταγωγής μου αυτό που εχωρίζεις, τα αρχαία Μύστια. Θεωρείται ότι ιδρύθηκαν από Έλληνες στρατιώτες από το 401 π.Χ. κιόλας. Λοιπόν, λέει, οι γυναίκες από το Μυστή ξεχώριζαν από μακριά, καβαλούσαν το άλογο και μάλιστα με αντρίκιο τρόπο. Ναι, από εκείνη την εποχή. Έτσι. Λέει, αυτό ήταν για αυτές τις ελευθερίες και πήγαιναν στο χωράφι μόνες τους. Μια ελευθερία επίσης είναι ότι γινόταν θρησκευτικά πανηγύρια στα οποία μπορούσαν να πηγαίνουν οι γυναίκες ασυνόδευτες, χωρίς άντρα. Με άλλες γυναίκες βέβαια. Ναι. Αρκεί να είναι μέχρι αργά το απόγευμα, όπου το σκοτεινιάζε για λόγους της σεμνότητας. Όχι ότι τις κυνηγούσαν να τις λιθοβολήσουν όμως, έχει διαφορά. Ναι. Έτσι, για λόγους σεμνότητας, όταν σκοτίνιαζε, μαζεύονταν στα σπίτια. Κανονίζαν και αυτές την πορεία τους. Επίσης, γινόταν αγωνίσματα αθλητικά και μπορούσαν να πηγαίνουν οι γυναίκες να καμαρώσουν τους γιους τους. Όπως τον Τζουρούτ είχαμε εμείς στο Μυστή. Ένα αρχαίο ελληνικό κονταρομαχία. Αρχαία ελληνική κονταρομαχία. Να πάνε να καμαρώσουν τα παιδιά. Ναι. Και είχαν και χορούς. Επιτρέπεται σήμερα ο Ισλαμικός κόσμος, επιτρέπουν τις γυναίκες να χορεύουν σήμερα στον 21ο αιώνα. Τι οπισθοδρόμηση. Εμείς εδώ στην Ελλάδα σήμερα, αυτό καταθέτω δική μου άποψη, έτσι. Λοιπόν, δεν έχουμε φόβο, πώς το λένε, φόβο ξενοφοβία. Εμείς φοβόμαστε μη γυρίσουμε πίσω. Μη μας υποχρεώσουν με τη Σαρία και με αυτά τα πράγματα να γυρίσουμε σε εποχές που ούτε η Ρωμιοσύνη στη Μικρά Ασία τον 19ο αιώνα δεν τα έζησε. Ναι. Μπορούν εμάς να εξασφαλίσουν ότι αυτοί οι άνθρωποι θα αποδεχτούν τα έθιμά μας, τον πολιτισμό μας, θα ανέχονται τη θρησκεία μας, θα ανέχονται το σεβασμό στις ελευθερίες και στις αλλόθρησκες γυναίκες. Εάν τα κάνουν αυτά, είναι φιλόξενοι. Είμαστε φιλόξενοι. Αποδείξαμε ότι είμαστε ανθρωπιστές. Αλλά θα γίνουμε κορόιδα. Αυτό φοβόμαστε. Αυτό φοβόμαστε. Όλοι οι ηθήνοντες, λοιπόν, ο λαός μπορεί να είναι αφιλόξενος. Οι ηθήνοντες έχουν την ευθύνη του κράτους όμως. Πρέπει να σκεφτούν με άλλα κριτήρια. Πρέπει να βάλουν περιορισμούς, κατά την άποψή μου. Δεν έχουμε μόνο, πολύ σωστά ο Περιφερειάρχης της Θεσσαλίας αναφέρει στις ανακοινώσεις του ότι το ζήτημα προσφυγικό και μεταναστευτικό. Έτσι το παρατήρησα εγώ. Δεν είναι οι πρόσφυγες μόνο της Συρίας. Είναι και οι μετανάστες, οι λαθρομετανάστες, έστω πως από την Τουρκία, οι οποίοι είναι Ισλαμιστές. Μα αυτοί δεν έχουν πρόβλημα ασφάλειας, δεν τους φάζει κανείς. Αυτοί τι θέλουν στην Ελλάδα? Μπορούν να μας εξασφαλίσουν, να μας βεβαιώσουν ότι θα ζήσουν με τον τρόπο το δικό μας, θα ενσωματωθούν στον πολιτισμό μας, θα κρατήσουν έστω τη θρησκεία τους, αλλά δεν θα μας επιβάλλουν εμάς με το ζόρι τη δική τους θρησκεία. Μπορεί και... Όταν λέω θρησκεία δεν εννοώ το ποιον θα πιστεύουμε, τις ελευθερίες, τις πολιτισμικές αξίες και το σεβασμό και το δίκαιο και το ευρωπαϊκό δίκαιο. Μπορεί να διατηρηθεί. Λοιπόν, δεν είμαστε ξενοφοβικοί. Λοιπόν. Αυτό που φοβόντουσαν οι Μικρασιάτες σήμερα είναι πάρα πολύ επίκαιρο. Ναι. Δεν απέδειξαν, λέω, σεβασμό προς τον άνθρωπο. Στις κοινότητες αυτές γνώρισμα ήταν η απαγορευτική ανάπτυξη της ατομικότητας. Δεν εννοείται συγγραφή σήμερα να λογοκρίνει ούτε το Κοράνι ούτε τίποτα. Βλέπετε, θανατώνονται. Λοιπόν, ο λαός και ειδικά η γυναίκα βρίσκεται έγκλειστη στον φονταμενταλισμό του Ισλαμικού κόσμου και την αναχρονιστική καταδίκη κάθε διανοητικής επεξεργασίας και χειραφέτησης. Πολύ ωραία μας τα λες. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Εσύ τώρα, σαν Μαρία, τι επίλογο για να κλείσει επίλογο, ένα από τα δικαιώματα επίσης να αναφέρω που μέσα από τη θρησκεία δίνονταν στις γυναίκες ήταν και η μονογαμική οικογένεια. Κάτι που και σήμερα ο Ισλαμικός κόσμος δεν το έχει αυτό το πράγμα. Δεν το έχει, όχι. Λοιπόν, και ο σεβασμός στην παιδική ηλικία. Τα κορίτσια δεν τα πάντρευαν ανήλικα, όπως συμβαίνει σήμερα. Έτσι. Λοιπόν, 12-13 χρονών κορίτσια να παντρεύονται. Ναι, είναι ανεπίτρεπτο. Στην κουλτούρα των Ελλήνων, 50-60, είναι δυνατόν. Στην κουλτούρα των Ρωμιών ήταν ανεπίτρεπτο αυτό το πράγμα. Η γυναίκα Μικρασιάτισσα για εμάς δεν είναι μία ποιητική μούσα, μία αφορμή να γραφτούν ποίηματα, ούτε μία φεμινιστική επέτειος με αφορμή την ημέρα της γυναίκας. Η Μικρασιάτισσα για μας αντιπροσωπεύει τουλάχιστον 2 κληρονομιές. Τη γυναίκα της Ρωμιοσύνης από τη μία και το ήθος της που διέσωσε, τον ανθρωπισμό, την αλληλεγγύη, όλα αυτά που βλέπετε, και κατά δεύτερον τη διάσωση της γλώσσας και της παράδοσης,
Τι είχαμε πει στο βιβλίο μου, που τι ωραία το παρουσιάσαμε αρκετές φορές και σε εκπομπές, το αφιερώσαμε στη μνήμη των μητέρων μας. Τη μητέρα μου την έχασα νωρίς. Και αισθανόμουν ηθικό καθήκον να αφιερώσω ένα βιβλίο σε πράγματα. Σε τιμάει αυτό, σε τιμάει. Και εκείνο που είχε τιμηθεί και από το Υπουργείο του Πολιτισμού, το βιβλίο αυτό, ότι δεν ήταν ένα βιβλίο μαγειρικής, δεν μαγείρευαν. Οι διατροφικές συνήθειες ήταν συνδεδεμένες με τα ήθη και τα έθιμα. Και τα ήθη και τα έθιμα. Και με βυζαντινή παράδοση των Ρωμιών και με αρχαίες ελληνικές παραδόσεις μαζί, το σιτάρι, τα μνημόσυνα, τις εκατομβές, πάρα πολλά βρήκαμε σε προηγούμενη μια εκπομπή την πρωτοχρονιά. Και τα ονόματα, εμένα μ' άρεσαν πάρα πολύ. Και οι αρχαίες ελληνικές ονομασίες που διασώθηκαν, κυρίως στα αρτοποιήματα, πολύ στο μάνα του λαού. Ναι, πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν, όλα αυτά για μας διασώθηκαν, και η γλώσσα και η παράδοση, μέσα από την προσπάθεια, τη δημόδη παράδοση που διέσωσαν οι γυναίκες. Αυτό αντιπροσωπεύει η γυναίκα Μικρασιάτισσα. Δεν είμαστε σοβινιστές, λοιπόν, όταν την τονίζουμε και τονίζουμε την καταγωγή μας, θέλουμε να την εντάξουμε στις καινούργιες, στα προβλήματα του καινούριου κόσμου. Μέσα από όλα αυτά, λοιπόν, μπορεί και να κακολογήθηκε και να στοχοποιήθηκε, αλλά δεν χάλασε αυτό που θεωρούσαν σωστό. Αυτοί που θεωρούσαν σωστό κάτι και τόλμησαν να το κάνουν, άφησαν σε εμάς μια σπάνια κληρονομιά και μπράβο, έστω και ανώνυμη από την ιστορία, είναι οργανικός συντελεστής αυτού που έχουμε σήμερα και της γλώσσας. Οργανική. Ποτέ κυρίαρχη, αλλά οργανική. Έτσι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα είναι ίσως και το μήνυμα για μας σήμερα. Ότι, όπως έλεγε και ακούγεται να θεωρείται του Πυθαγόρα αυτό προτροπή προς τους μαθητές τους, εγώ γυρίζω στους αρχαίους Έλληνες πάλι διδασκάλους και μαθηματικούς και μουσικούς και φιλοσόφους, ότι πρέσβευε ο Πυθαγόρας. Λοιπόν, να κάνεις αυτό που θεωρείς σωστό, έστω και να είναι ηθικό, βέβαια, να το αξιολογήσεις, βέβαια, ως ηθικό, έτσι, όχι ελευθερία και κάνει ό,τι θέλεις. Λοιπόν, και ας ξέρεις ότι ο κόσμος θα σε κακολογήσει. Γιατί ο κόσμος, να ξέρεις, είναι κακός κριτής κάθε καλού πράγματος. Και απόδειξη, λοιπόν, είναι αυτές οι γυναίκες, οι οποίες σώσαν μέσα από την παράδοση και τις ελευθερίες. Τις ελευθερίες που έχουμε σήμερα και τις θεωρούμε δεδομένες. Και ίσως να τις περάσουμε και αψήφιστα. Έτσι, λοιπόν, θα έχουμε καλή διάθεση και καλή ψυχολογία. Ξεκινάω στην ευχή που έδωσα στην αρχή. Να συναναστρεφόμαστε με θετικούς ανθρώπους, να παράγουμε έργο πνευματικό, να έχουμε ένα σύμβολο Ελληνίδας και το παράδειγμα της Δήμητρας, η οποία, ενώ στα γεράματα θα μπορούσε να είναι συνταξιούχα και να κάθεται και αυτά, έχει κάνει τότε το πιο σημαντικό έργο και την προσφορά της, τουλάχιστον στην περιφέρεια Θεσσαλίας. Εγώ προσπαθώ να είμαι χρήσιμη. Αν τα έχω καταφέρει, είμαι πάρα πολύ υπερήφανη, εάν τα έχω καταφέρει. Στη μεριά, τη δική μου, αυτό που μπορώ να κάνω. Ναι. Να βάλω κι εγώ ένα πετραδάκι και να είμαι κοντά σε αυτούς που κάνουν τα πρώτα βήματα, χωρίς να τους πω δεν αξίζεις, κάνε στην άκρη. Όχι. Όλοι αξίζουν και όλοι έχουν κάτι να πούν. Εντάξει. Ναι, αυτή είναι η φιλοσοφία σου. Με αυτήν αγκάλιασες τον κόσμο εδώ της Θεσσαλίας. Και προσπάθησε, λέω πάντοτε, να γίνεις καλύτερος, διαβάζοντας, όχι κλέβοντας. Ναι. Εκφράσεις. Ναι, διαβάζοντας, μελετώντας μάλλον, γιατί το διάβασμα έχει άλλη έννοια. Μελετάμε για να γίνουμε καλύτεροι, δεν κλέβουμε προτάσεις. Ιδέες παίρνουμε και τις φτιάχνουμε με τη δική μας την πλαστελίνη του μυαλού μας. Έτσι. Ναι. Και μετουσιώνουμε παραδείγματα άλλων. Δεν αισθανόμαστε ανταγωνιστικά για κανέναν. Δεν χρησιμοποιούμε ξύλινη γλώσσα αλαζονίας. Είμαστε καταδεκτικοί. Όσο για τη γυναίκα. Μόρφωση είναι να μπορείς να καταδέχεσαι τους ανθρώπους και να μπορείς να παράγεις από τη γνώση. Να μην ξεχωρίζουμε τους ανθρώπους. Όχι ρατσισμό. Αυτά γνωρίσαμε με τη Δήμητρα. Έχουν όλη η αξία. Και με γυναίκες οι οποίες αξίζουν να είναι σύμβολα. Όσο για τη γυναίκα της Μικρασίας, για μένα είναι διγενίδες ακρίτες, έτσι, εκείνοι φυλάγαν σύνορα και αυτές φυλάγαν σύνορα γλώσσας, θρησκείας, ηθικής. Στη Μικρασία οι γυναίκες. Είναι ηρωίδες και ακρίτισσες. Σε ευχαριστούμε για την άποψη αυτή εκ μέρους των προγόνων μας. Έτσι. Είμαστε όλοι συνεχιστές της ίδιας παράδοσης, οι Έλληνες όμως. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που με καλέσατε και ενδιαφέροντα πράγματα στις γιορτές που θα μας ξανάρθεις. Της Ανάστασης. Όλος ο μήνας, δηλαδή όλη η ζωή μας είναι για χρόνια πολλά για τη γυναίκα. Τούτος ο μήνας ο Μάρτης είναι ο Μάρτης
Ο μήνας της γυναίκας, 8 Μαρτίου ήταν η Παγκόσμια ημέρα γυναίκας. Χρόνια μας πολλά και να δείχνουμε με τη λεβεντιά μας και με τον τρόπο μας ότι αξίζουμε πάρα πολλά και χωρίς τη γυναίκα δεν γίνεται τίποτα. Μας βλέπετε κάθε Σαββατοκύριακο πρωί, το Σάββατο στις 10 το πρωί και την Κυριακή στις 9. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά γυναίκες. Καλημέρα. Γεια σας.